Ευχαριστούμε την κυρία Τζάκρη. Το λόγο έχει η κυρία Τσανάκα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι ενώ η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ έφεραν αυτό το νόμο το 4172 του 2013 και τον ψήφισαν, έρχεται σήμερα ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας και μας λέει ότι αυτοί τα λέγανε. Τι λέγανε? Και αν τα λέγανε, γιατί δεν τα ψηφίσανε κιόλας? Ίσως γιατί ήταν σκεφτοί. Εμείς προχωράμε όρθιοι. Δεύτερον, όσο αφορά το ποτάμι. Εμείς, κύριοι, δεν είμαστε δίκαιοι. Με συγχωρείτε, αλλά δεν είμαστε δίκαιοι. Είμαστε προσανατολισμένοι, έχουμε κατεύθυνση. Η κατεύθυνσή μας είναι να βοηθάμε αυτούς που είναι πιο αδύναμοι. Αυτούς προσπαθούμε να βοηθήσουμε και σήμερα. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και πράξη σήμερα. Τώρα, όσον αφορά το νομοσχέδιο, όσον αφορά τα άρθρα... είπατε ότι πρέπει να είμαστε ίσοι απέναντι σε όλους. Εμείς δεν είμαστε ίσοι. Θα την δούμε. Η δικαιοσύνη πρέπει να διαλέγεις με ποιον είσαι. Είμαι το δυνατό, είμαι... Κύριε Θεοχάρη. Αυτό ισχύει σε μια άλλη πολιτεία, να είμαστε ίσοι. Όταν τη φτιάξουμε ίση την πολιτεία απέναντι σε όλους, τότε θα είμαστε δίκαιοι απέναντι σε όλους. Λοιπόν, όσον αφορά το νομοσχέδιο, με τα άρθρα 1, 2, 4 και 5 συμφωνώ γενικώς και επαυξάνω, θα έλεγα. Θα ασχοληθώ λιγάκι με τα άρθρα 3 και 6 αυτού του νομοσχεδίου. Θα ξεκινήσω από το άρθρο 6, που νομίζω ότι είναι προς την σωστή κατεύθυνση, διότι συμμορφώνεται με την πολεοδομική νομοθεσία. Στην πολεοδομική νομοθεσία, όταν γίνεται ένα συμβόλαιο, ο μηχανικός έχει μια περίοδο αβεβαιότητας. 2% όσον αφορά το γήπεδο και περίπου 5 τα τετραγωνικά όσον αφορά το οικόπεδο. Άρα, το ότι αυτό συμμορφώνεται σε αυτή την νομοθεσία, ότι έχουμε τον ίδιο πράγμα, μου φαίνεται λογικό και σωστά το κάναμε. Όσον αφορά το άρθρο 3. Στην Καβάλα υπάρχει το μοναδικό εργοστάσιο παρασκευής φωσφορικών λιπασμάτων που χρησιμοποιεί το φυσικό αέριο ως πρώτη ύλη. Η άρση της επιβολής του πρόσθετου φόρου για τη χρήση του φυσικού αερίου ως πρώτη ύλη προβλέπεται να επιφέρει στην εταιρεία εξοικονόμηση περίπου 9 εκατομμυρίων ευρώ. Δεν ξέρω από πού είναι τα υπόλοιπα μέχρι να φτάσουμε στα 25 που λέει η τεχνική έκθεση. Ξέρω όμως ότι στην Καβάλα είναι περίπου 9 εκατομμύρια. Είναι στα χέρια των Υπουργών να καθορίσουν με την ΚΙΑ σε ποια κατεύθυνση θα κατευθυνθούν τα χρήματα που εξοικονομούνται από την εταιρεία. Και η κατεύθυνση αυτή πρέπει να είναι, πρώτον, να συνεχίσει τη λειτουργία του το εργοστάσιο. Δεύτερον, να πληρώνει στην ώρα τους τους εργαζόμενους. Τρίτον, να ανεβάσει τους μισθούς των 500 περίπου ευρώ που πληρώνονται σήμερα εργαζόμενοι στους υπεργολάβους, παρόλο που δουλεύουν σε χημική βιομηχανία. Να πληρώσουν τα χρέη τους προς τους συνταξιούχους, να πληρώσουν τη ΔΕΠΑ. Να γίνουν οι απαιτούμενες εργασίες βελτιώσεις τόσο για την ασφάλεια εντός του εργοστασίου, αλλά και της γύρω περιοχής, γιατί όπως είπαμε είναι χημική βιομηχανία, αλλά και επίσης να γίνουν και απαραίτητες βελτιώσεις για την αναβάθμιση των περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων που υφίσταται η περιοχή σήμερα. Αυτά η ΚΙΑ πρέπει να τα προβλέπει και ελπίζουμε ότι θα το κάνει. Ευχαριστώ.